Όπου θα συναντιομηθεί όλη τη
παράκτηση τα παραπήγματα από την ανατολική πλευρά και να τη συναδεράσει και εκεί. Είδατε κι εσείς πριν υπάρξει. Συμφωνείτε να πούμε ένα ιδιώδη έργο των γνώσεων. Τον κήπο θα το σχεδιάσω εγώ. Την κλιματική έξοδο των ασπλίων, ο Μαγαλιώτα τότε. Φυσικά εγώ, αν θέλεις άλλο με την κοινότητά μου. Καταρχήν, χρόνια πολλά. Μέρα Βασίλη, τι ωραία μέρα. Χθες τη νύχτα έβγαινε, αλλά σήμερα τι υπέροχος ουρανός. Ναι, μεν όταν ήθελε, έχεις δίκιο. Ο ουρανός είναι ακόμα πιο ωραίος χωρίς βάσο των θηρεϊνών. Έτσι, δεν θα ανησυχούμε επειδή θα κολλήσει τίποτα ο μικρός κυβερνήτης. Μπέμπε, ο μπαμπάς του έτσι. Ας σταματήστε, ο μικρός κυβερνήτης έπαιξε. Άκουσες Δημήτρη, εσύ είσαι ο γιατρός του. Μεγαλειοτάτη, να σας υπενθυμίσω πότε ήμουν ασύμβολο για το καυτό μπάνιο που ζήτησε κανείς να αδέρφους καμπομίστηκα. Ήμουν κάθετα αντίθετος μαζί της. Μα τι είναι αυτά που λέτε, γιατρέ Δημήτρη, τολμάτε κατηγορείτε εμένα τώρα. Ξέρω πολύ καλά τι λέω και μην ξαφνά αυτό το βλέμμα της κατεψυγμένης τσιπούρας. Η δημοκρασία του νερού είναι σαφωρισμένη από εσάς, γιατρέ Δημήτρη. Άσε τούτο μόνο μεταξύ σας στον απογευματινό του περίπατο που εσείς προτείνατε. Άκου να σου πω αν δεν στάσεις. Σταματήσατε σας τώρα. Ο μικρός κυβερνήτης έπαιξε και εσείς μαλώνετε. Θα σπάω τα κεφάλια και των δύο. Και επειδή συχαίνομαι τα έργα, θα βάλω και όρκιμη να το κάνω. Προδοσία! Προδοσία! Έχουμε κίνημα να είναι στον κυβερνήτη! Προστατεύστε αμέσως συγγνώμη και το μωρό. Πάρτε τους και κρύψτε τα παρά. Κουνηθείτε, τώρα! Τώρα θα άρχισε ο προσέχοντας και ναι, Μα τι βλέπω εδώ, η ωραία Δεσποινίδα δεν είναι μια τόσο μεγάλη μέρα στην εκκλησία. Γιατί του πάσα σήμερα, γιατί δεν έρχεται εδώ στο βουνό. Αχ, Χριστέ μου, με τρομάξατε. Ζητώ ταπεινά συγγνώμη. Είμαι ένας άξιστος, ένας αγρίτος. Δεν πειράζει, απλά αποβλήθηκα. Ξέρετε, εδώ στις απόκριμες προτροφές υπάρχουν και αρκούδες. Ελπίζω να μην ήταν κάποιο υπονοούμενο. Να τολμήσω να ζητήσω από την αξιοράτευτη Δεσποινίδα να μου βρασίσει τα χείλη με λίγο νερό. Ορίστε, πιείτε. Ευχαριστώ. Τη δροσιά του Μάη. Λοιπόν, δεν μου απαντήσατε. Γιατί δεν βρίσκεστε στην εκκλησία. Αν και δεν είμαι υποχρεωμένη να σας απαντήσω, θέλω να σας σημειώσω πως ήρθα εκτάκτως για να φέρω φρέσκο νερό στο μικρό μας κυβερνήτη. Κατάλαβες το νέο του Χάπα. Μα πού δεν γνωρίζει πανέμορφη Δεσποινίδα. Και ποιος δεν γνωρίζει το πιο γενναίο στρατιώ της Παλαιστινής φρουράς, που ίζε τα ανάκτερα από τα ερωικά σου καταστρώματα. Σε εσάς όσα τη ζωή του είναι κυβερνήτης. Εσείς εξάλλωσετε και δυνατόν πρεσβύτερια από τον πρώτο παιχνίδι του γιου. Η Δεσποινίδα με κάνει να φουσκώνω σαν παγώνα την περηφάνεια. Μα συνάπα να κοκκινίζω σαν τις παπαρούνες. Θέλω να ρίχνω τη στριλάδα μας. Αχ, μεγαλοδύναμε Θεέ μου, βοήθησέ με να μην πω κι άλλες ανοησίες. Να τολμήσω να αποκαλύψω ένα μυστικό μου στη Δεσποινίδα. Τι μάνα φτιάχνετε ποιος. Πίσω από τη λίμνη, που τα λιώνει στα πρωινά, που λένε και τα ρούχα, κάνει τη κουβάδα δηλαδή, υπάρχει ένας σπουδωτός θάμνος. Και τι θέλετε να πείτε με αυτή τη θεότητα. Μήπως ξέρετε ότι κάθε πρωί πλένω εκεί τα ρούχα μου. Προχτές, την Παρασκευή, αν και ήταν μεγάλη Παρασκευή, η Δεσποινίδα έκανε το ζυπουνάκι του βασιλικού μωρού. Δεν αντιστάθηκε όμως στον πειρασμό και τράβηξε τις άκρες στο δαχτυλό του για να βοηθηθεί. Πώς έχουμε πάρει στον εγώ πέρα, να φτάσει κάτω στο δαχτυλό μου στο νερό. Η Δεσποινής δεν βούτυξε μόνο τις άκρες στο δαχτυλό της, αλλά σήκωσε και λίγο πιο πάνω από την πούστα της. Γιατί εγώ ήμουν πίσω από το θάμνο και είδα... τον αστράγαλό σας. Το αστράγαλό μου, πώς το κάνετε να μου κάνετε έτσι. Μπορούσατε και θα μπορούσατε καν να μνάστε να ανάψετε και να γελάτε τις βάρες μου. Όχι Δεσποινής, όχι. Πώς θα μπορούσα να ήμουν εγώ με άλλο. Και πώς θα μπορούσα να προσβάλλω εγώ εσάς. Αχ, Θεέ μου, δεν με βοήθησε τελικά. Και είπα τη μεγαλύτερη ανοησία που θα μπορούσα να πω. Και μάλιστα, δίχως να προλάβω να της αποκαλύψω το πόσο πολύ την αγαπάω.
Φωτιά! Φωτιά! Η φωτιά πλησιάζει τα άκρα! Καίγεται το σύμπαν! Μεγαλειωτά την ατέλα, οι εξεγερμένοι ψάχνουν να σκοτώσουν εσάς και το μικρό μας κυβερνήτη. Θα πρέπει να σφυγατάξουμε, κάντε γρήγορα! Φώναξα μέσα στην τρένη και θυμάσαι τα πράγματά μου. Γκρούσε, γκρούσε! Μα πού είναι πια αυτή η εκαήρευτη? Εδώ είμαι το λεπτά, θυμάσαι τα πράγματά σας. Ως τόλμησες να βάλεις το φόρεμά μου σε διάδρομη, θα σε ξεμαλιάσω. Μα μου το είχατε χαρίσει. Δεν το θυμάμαι, τέλος πάντων. Πάρε μαζί όλα μου τα ρούχα. Δεν χωράνε όλα, πρέπει να το πούν απαραίτητα. Τι είπες, πως τολμάς, να τα κάνεις να χωρέσουν. Αλλιώς θα σου πάρω το κεφάλι. Πάρε μαζί την πράσινη ζώνη μου, αυτή με τα δυο μάτια. Και το μπλε βελούδινο καπέλο μου, πάει ασορτή με τη μεταξωτία σάρκα μου. Α, και τη φοξτολέτα μου, αυτή που είχα βάλει στο δεύτερο βασιλικό χορό. Και την κοντή ζακέτα μου, αυτή με το μεγάλο ζακά. Κάντε γρήγορα! Όλη η ανατολική πλευρά των ακτόρων έχει γίνει στάχτη! Πτώματα και αποκαεί παντού! Δεν προλαβαίνουμε ούτε την άμαξα να πάρουμε. Θα συγκατέψουμε τα άλογα. Μεγαλοδύναμε, Θεέ μου, με ακούει κανείς! Μεγαλειωτά την ατέλα από ασφίλη. Λυπάμαι για την ασέπεια που θα σας δείξω, αλλά αν δεν με ακολουθείς αμέσως τώρα, θα σας συγγράψω για της βίας. Μην γίνει επίσης, όχι να μ' αγγίξεις, αλλά ούτε καν να πλησιάσεις. Άκουσες, μακριά! Μακριά δεν είναι το στούπι. Ανάθεμά σε αυτή η τρέχη. Ανάθεμά σε, μόνο να με τρομάζεις, ξέρεις. Φωτιά! Βοήθεια! Φωτιά! Φρουρέ! Φρουρέ! Μάλιστα! Φώναξα μέσα στην υπηρέτρια. Καλά, ακόμα να μου φέρεις το καπέλο μου. Δεν βλέπεις τι γίνεται, καταραμένη. Μα προσπαθώ να ειρηνήσω το μικρό μας σημαίνει τι λέει. Άσε το Μιχαήλ κάτω και έλα μαζί μου στην καμαρί μου. Φρουρέ, και εσύ. Αυτή την κρουσοκρουσούζα θα την αφήσω εδώ με τη σπάτη σου. Έφυγα, πιστεύω έφυγα, μου το δεν βρίσκομαι παντού. Μιχαήλ, καημένο φοράκι, στην κατήχησαν εδώ. Δεν έστανε και λίγο να σφάξουν, καημένο μου. Ακόμη δεν είδα στο φως του ηλίου. Ακόμη δεν γνώρισα τη μορφή της μάνας και θα πεθάνει. Πρέπει να φύγω, θα τρέξω με το βουνά. Μα πώς θα σας αφήσω εδώ, θα σας φάξω μικρό μου μωράκι. Ξέρω, θα μου είσαι πάρα στο βάσταυτο. Μα δεν μου πάει η καρδιά να σε αφήσω. Θα με κυρινάει η δική σου μορφή σε όλη τη ζωή μου. Το πρώτο σου γυαλάκι, σε μένα το χάιδεψες. Εγώ δεν σε χάιδευα τα τέλτα βράδια που πόνουσα και γουδάκι. Ή το πρώτο σου δοντάκι που ξεπρόβαλε δειλά σου στο ματάκι σου, εγώ δεν το είδα. Αχ, σαν μαργαριτάρι μου φάνηκε. Ψάξτε παντού! Βρείτε το καταραμένο μωρό γιατί δεν βλέπουμε το φως ημέρα. Ψάξτε παντού να παλιορκεί, κάπου εδώ είναι το άτιμο. Έρχονται, Χριστέ μου, έρχονται. Όχι μωρό μου, δεν σε αφήνω σε αυτούς. Αν να πεθάνουμε, θα πεθάνουμε μαζί. Έτσι λοιπόν, η φτωχή και ταπεινή υπηρέτρια έκανε μια υπέρβαση που ανέβησε μια παράμιλη πράξη αυτοκτησίας. Πήρε το μωρό και τα πέταξε στα βουνά. Εκεί, η μεγαλύτερη λιμένη είχε να τα βάλει με τα άλλα στοιχεία της φύσης, τον άνεμο και την καταιγίδα. Είχε να τα βάλει με τον άνεμο και την καταιγίδα.
το λείπω, πεθαίνω. Εσύ καλή μου, δεν το ήθελα να κουνάρεις ποτέ. Εσύ είσαι αθάνατος. Είσαι πήγαινε με τριαμάνι του ουρανού της ακρασίας. Ποια είστε, τι λέτε, δεν καταλαβαίνω τίποτα. Το μωρό μου χρειάζεται γάλα. Έχω φροντίσει εγώ για το μωρό. Δέστε, χαμογελάει. Σε χρειάζεται, φίλε. Ξέρεις κάτι, είμαι κι εγώ μητέρα. Μόνο που εγώ πόνεσα. Υπέφερα και έφερα στον κόσμο ένα παιδί κάτω από το μαθηκές μου. Και αυτό το μωρό μπορεί να μην είναι δικό μου, αλλά είναι πολύ πιο δικό σου, όπως κάνει τα σώμα και αίμα. Γι' αυτό, σήκω τώρα που είσαι. Έχεις ακόμα πολλά να προσφέρεις. Και εγώ θα είμαι πάντα δίπλα. Τι ήταν αυτό, όνειρο ή αλήθεια? Πραγματικότητα ή αρρωστημένο γέννημα της φαντασίας μου? Πέρα εκεί, βλέπω ένα φως που δεν υπήρχε πριν. Δεν έκανα τα μάτια μου, είναι ένα σπίτι. Ανοίξτε μου, σας παρακαλώ, έχω ένα μωρό που χρειάζεται χάρα. Ανοίξτε μου, ανοίξτε μου. Σιγά, δεν σκέφτηκα. Ποιος είσαι και και αυτό τι είναι, ένα μορδέλι. Μπορεί να είναι για παιδί. Εγώ έτσι, κυρία μου, ήθελα να σας χάρα. Πρέπει να έχω το χάρα και που είχε να είστε εδώ. Είμαστε εκ του βασιλικού μωρού, φοβείτε εγώ. Όπα, και εσύ, το 19 ανέκρινα αμέσως αυτή τη γυναίκα. Όνομα. Άνομα. Όσο είναι, κυρία μου. Μα δεν σκούσα μου το τσίκοπα. Τσίκοπα. Ετών. Ετών. Πόσο είσαι, λέμε. Α, δεν ξέρω. Τι λένε στραπάτε, άσε μένει. Ετών, από ό,τι σε κόβουν γύρω στα 40 θα είσαι. 40, ουί! 40, μα τι λέτε εσύ στο λεφάκι. Γιατί μου κούνηξα, Λέγε τώρα, μια αυτό μωρό. Δικό σου, το αυτό μωρό φοράει ένα λεπτό τεινάκι. Μέσα φοριάς, σημαίνει σαν κουρίλια. Έχουμε βάσει μέσα υποψίες πως αυτό το μωρό είναι ο διάδοχος του Γεώργια Μπατβίλη. Και έχουμε εντολή για την προστασία του συγκεκριμένα να σκοτώσουμε. Και αν καταλάβω πως το κρύβεις, θα σκοτώσουμε και εσένα μαζί. Λέγε τώρα, ποια είναι αυτό το μωρό. Δεν είναι αυτό μου, δεν είναι, πάρτε το. Πώς το έφερε, λέγε. Δεν ξέρω, μια γυναίκα. Αυτό το μωρό. Εσείς εδώ πέρα. Δεν το έχω χαχάπα, εσείς θα σας έστειλε ο Θεός, βοηθήστε με να φύγω. Ναι, θα σας βοηθήσω, αλλά απλά πρώτα λύστε με. Ναι, δεν είναι μόνο εσάς τις ποινήσεις, αλλά αυτό το μόνο κυνηγάνε. Τώρα όμως θα κυνηγάνε και εμένα. Πού πας, είσαι τρελή. Θα με σκοτώσουν να πάρεις το παιδί και θα σκοτώσουν και εσένα μαζί. Σε παρακαλώ, δεν σου λέω πια, θέλω να πάρω χάρα και θα φύγω. Δεν υπάρχει περίπτωση να σε αφήσω να φύγεις. Τις προάλλες, πάνω στο βουνό, ήθελα να σου ζητήσω... Ήθελα να σου πω... Θέλω... Δεν έχουμε χρόνο, ναι, η απάντηση είναι ναι. Τι εννοείς ναι. Ναι, θέλω να γίνω γυναίκα σου όλη με την καρδιά, όμως τώρα πρέπει να φύγω. Λοιπόν, το αφήνω στο απλό, σε αναβολιάζουμε. Και τώρα με περιμένεις μέχρι να ελευθερωθώ. Πιάσα αμέσως αυτό το μωρό. Τι το λυπάσαι, και τη λέπρα να είχε. Δεν θα ήταν τόσο επικίνδυνο να το έχεις κοντά σου. Δεν έχει όμως τη λέπρα και κοιτάς τον ανθρώπο σαν άνθρωπος. Πώς κάνεις έτσι, ούτε δικό σου να ήτανε. Είναι ξένο. Θα χαλάσει την ευτυχία μας για ένα ξένο μωρό. Λοιπόν, δεν είναι ξένο. Αυτό το μωρό δεν είναι ομιγές. Είναι το δικό μωρό, το δικό μου. Το καταλαβαίνεις. Το γέννησε κρυφά από όλους. Γι' αυτό σου λέω, άσε. Τι είναι αυτά που λες, φέρα αμέσως στο σταυρό και το παιδί. Πώς νόμιζες ότι θα ήθελα για γυναίκα μου μία ανήθικη. Κάσου τα μάτια μου.
όπου έτσι αναμένει η αδελφή του Σιμών. Εκεί που φιλοξένησαν 480 χρόνια. Της πρόσφεραν πολύ αγάπη φροντίδα. 4 χρόνια μετά, που η αναταραχής είχαν τελειώσει, η γυναίκα του κυβερνήτη διεκδικούσε πια νόμιμα το χαμένο της παιδί, που πηγές μαρτυρούσαν ότι το είχε η υπηρέτριά της Γκρούσα. Είναι απίστευτο. Μεγαλώνει μέρα με τη μέρα στο πολυκαράκι. Να ξέρεις, το αμαρώνω σαν να είναι μουσικό παιδί. Σε ευχαριστώ και σε θυμάμαι για όλη τη φροντίδα και την αγάπη που πρόσφερες όλα αυτά τα χρόνια. Συλλαμβάνεστε κατηγορούνται για αρπαγή ανηλίκου και μάθημα μάκρυβιού στην Αντέλα του Πατρίνου. Ούτε εγώ το συμπατώ. Με το ζόρι του Μira, κάτω από εδώ. Ούτως ή άλλως, κάποιος άλλος θα τους χωρίσει πριν τον άνθρωπο. Ξεκινήσαμε, φύγει. Πετάτε αυτή τη μέση μου. Όλα να μας φυλάετε. Άντε. Κοίτα, φέρε μου αμέσως την επόμενη υπόθεση. Φέρε μέσα το παιδί. Λοιπόν, ακούμε τον κατήγορο ότι έχει να μας πει. Εξοχότατε, πελάτησα μου γυναίκα του κυβερνήτη της Κουριζηνίας και τραγική του χείρα. Κατηγορεί αυτή τη γυναίκα για την απαγή του μονάχου βουλιού της εδώ του πριγκιπάτου. Πριν από 4 χρόνια κατά τη διάρκεια των ταραχών. Και να το ξεμεδώνω μέσα από την αγκαλιά της. Ψέματα, ψέματα, το παιδί είναι δικό μου, πότε γέννησα. Τι είπες, πως τόλμα, θα σε ξεμαλιάσω.
Αξιότιμη κυρία Βασίλη, που παρεφέρεστε, δεν μας συμφέρει, δεν είναι εμπειρία στον Καδόκου. Θα πάει καλά, κυρία Μάκη. Αυτή είναι δική μου υπόθεση. Ζητώ συγγνώμη για την εξοχότητά σας, αλλά αυτή η γυναίκα είναι ξεδιάδοτη. Ήταν για χρόνια υπηρέτρια των ανακτόρων. Λειτουργούσε σαν μια φαρμακερή οχιά. Ρωτήστε σας παρακαλώ πολύ που είναι ο πατέρας του παιδιού. Δεν υπάρχει. Και πώς το έκανε δηλαδή το παιδί. Μόνη της. Κατηγορουμένη. Αληθεύει το παιδί δεν έχει πατέρα. Γιατί αν είναι έτσι, δεν μπορώ να επιτρέψω σε αυτό το παιδί να ζήσει στα χέρια μιας γυναίκας χαλαρών ηθών. Λοιπόν, υπάρχει πατέρα. Ονόμασέ του. Είτε νεκρό είτε ζωντανό. Εξοχότατε εγώ είμαι ο πατέρας, εξοχότατε. Πλούσια Βαγνάτζερη, η νόμιμη γυναίκα μου και μητέρα του παιδιού μου. Ήμουν 4 χρόνια εκμάθηση των εξεγερθέτων και γι' αυτό το παιδί μεγάλωσε με την αδερφή μου. Εμείς θα με εξοχότατε. Πρόκειται περί κατάνης. Η ένσταση απορρίπτεται. Λοιπόν, κατηγορουμένη. Πατέρας υπάρχει. Το δεχόμαστε. Όμως, εφόσον είσαι πραγματική του μητέρα και το αγαπάς, δεν θέλει να ζήσει μέσα στα πλούτη και τη δύναμη. Δεν θέλει να γίνει ένας ισχυρός κυβερνήτικος. Πάντοτε. με ρώτησε μας πώς σας έχω εξοχότητε. Όχι. Θέλω να στο γιο μου να μην φοβάται το φόβο. Να φοβάται τα πλούτη και την αλαζονία. Να φοβάται την πείνα, αλλά όχι τους πεινασμένους. Αν φορούσε χρυσά παπούτσια, θα πατούσε τους αδύναμους. Και αυτό θα έκανε πολύ κακό. Εξοχότατε, έχετε τίποτα εφόσον πλαστικό είναι να κουβαλάς προείδα με μια καρδιά από πέτρα. Κλητήρα, πάρε μια κοιμωλία και ζωγράφει στο μεγάλο πίκο. Τι έκανε αυτό? Λοιπόν, εδώ έχουμε 2 γυναίκες και 1 παιδί. Και εγώ πρέπει να του βρω μια μητέρα. Έχει καμιά να προσθέσει κάτι? Με την αδειά σας εξοχότατε. Κοίταξε αυτό το παιδί. Βρείτε αυτά τα χαρακτηριστικά. Για παράδειγμα, η μικρή και ερωτοκομμένη. Μόνο ένα κοντόπουλο θα μπορούσε να έχει μια τέτοια μοίρα. Το πραγματικό παιδί αυτή τη ασήμαντη συντηρήτρια θα έπρεπε να έχει μια βαρυδερή χοντρή μύτη, όπως όλα τα παιδιά των ανωτέρων τάξης. Τι δεν θα πει αμάτι, εγώ λέω απλά μια μύτη. Εσείς κατηγορουμένοι, έχετε να πείτε κάτι? Τίποτα άλλο παρά μόνο το παιδί είναι δικό μου. Εγώ το γέννησα, εγώ το μεγάλωσα, εγώ το λατρεύω. Τι καθόμαστε για αυτό το κίνημα. Στην κρεμάδα πάει σκύλα και όλη τη σκυλοπαρέα. Είναι χειρότερη και από φώνησα. Μ' ακούτε, φώνησα! Ησυχία! Κλητήρα, πάρ' το παιδί και βάλ' το μέσα στον κύκλο. Οι 2 γυναίκες θα κρατήσουν από ένα χεράκι του παιδιού η κάθε μία. Και μόλις δώσω την τολή, θα ξεκινήσει να τραβάτε. Όποια καταφέρει και το βγάλει από τον κύκλο, θα είναι πραγματική του μητέρα. Αδικία εξοχότατε. Αυτή είναι μια αγρότησα. Τα χέρια της έχουν μάθει σε βαριές δουλειές. Ενώ τα δικά μου είναι τόσο λεπτοπίευτα, τόσο τελικά. Είναι λογικό να με κερδίσει. Κάντε αμέσως τι λέω. Η δοκιμασία ξεκινάει. Κατηγορουμένοι, γιατί τραβάτε? Δεν μπορώ, εξοχότατε. Εγώ το μεγάλωσα. Πώς μου στάτε τώρα να το κομματιάσω? Επαναλάβετε τη διαδικασία. Μα είναι ολοφάνερο. Μιλάμε με μια μοσνά πραγματική του μάνα. Τι καθόμαστε και να κάνουμε εδώ τόση ώρα? Κατηγορουμένοι, γιατί ξανατραβήξατε? Δεν μπορώ, εξοχότατε. Πεθαίνω από τον πόνο της καρδιάς μου. Συγγνώμη. Είπα ψέματα ενώπιον σας. Δεν είμαι εγώ η πραγματική του μάνα. Αυτή είναι. Σταματήστε να βασανίζετε από το μικρό μου χέρι. Μην το πληγώνετε άλλο. Δώστε το μωρό σε αυτή. Όμως επιτρέψτε μου να το βλέπω που και που, έστω και από μακριά. Λυτήρα, έλα εδώ. Πας στο παιδί και δώσω την πραγματική του μητέρα. Σε αυτό το σημείο λοιπόν η αγωνία φτάνει στην αποκορύφωσή της. Και σίγουρα θα αναρωτιέσαι, τι θα απογίνει τελικά αυτό το παιδί? Ποια θα θεωρήσει ο δικαστής πραγματική μάνα? Άξιζε να τον αθρέψει σωστά και να του δείξει τον δρόμο της ζωής. Τι πάμε προτείνατε Λαμπασβίλη, βιολογική μάνα του ή τη φτωχή και ασημαντική? Και στην ουσία, ποια είναι πλούσια και ποια φτωχή? Αχ, ερωτήματα που γίνονται καθημερινά στη καρδιά μας.
Πάντα επίκαιρα και πάντα. Ας αφήσουμε λοιπόν τις φιλοσοφίες. Θα θέλαμε και τη δική του γνώμη, γιατί η γνώμη του κόσμου θα μας βοηθήσει να διαπιστώσουμε αν τελικά μπορέσαμε να μεταλαμπαδεύσουμε τα μηνύματα που ήθελα να πρέπει να τενώσει. Λοιπόν, εσείς ποια λέτε θα πάρει το παιδί? Η Νατέλα. Ευχαριστούμε γιατί. Δεν το πούμε εσύ, αλλά το Ευχαριστούμε πολύ. Εσείς τι λέτε, πώς θα πάρει το παιδί? Ποια? Ποια? Την κοπέλα ή την κοπέλα? Ευχαριστούμε πολύ. Εσείς τι λέτε, ποια? Διαδονιάστηκε κάτω από δύσκολες συνθήκες. Τι πρέπει να βάλετε να πάρει? Άρα τι πρέπει να πάρει? Εσείς τι λέτε? Τι? Εντάξει, ευχαριστούμε πολύ. Ας δούμε την απόφαση του ξεχωρισμού. Μητήρα, πάρ' το παιδί και δώσ' το μαντική του μητέρα. Έτσι, μαμά. Θες για την κυρία? Τι? η αγάπη δεν γνωρίζει από τις ψέματα. Γνωρίζει μόνο τις θυσίες που μπορεί να κάνει κανείς για χάρη. Ακόμη και αν χρειαστεί να θυσιάσει την ίδια την αγάπη. Τολμώ να πω στην πανέμορφη κυρία πως μου αρέσει πολύ αυτή η ιδέα της.